centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Βασιλείου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Ματσούλη. Ακούστε και ένα από τα πιο βασικά θέματα. Να, ορίστε, έχουμε τη φίλη μας τη Μάρθα στην άλλη γραμμή. Ωραία. Μάρθα, καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Για να πούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Από τα πιο απλά μέχρι τα πιο περίπλοκα γύρω από τη ΔΕΙΑΚ, αυτό το διάστημα που είμαστε σε ειδικά καθεστώτα τώρα εδώ. Ναι. Ποιο πρόβλημα αντιμετωπίζουμε? Ήθελα να ρωτήσω, το νερό ποτέ δεν το χασομερίσαμε ούτε μία ώρα από την ώρα που έλεγε. Μπράβο. Πάντα πληρώναμε στην ώρα μας, πάντα. Ναι. Αλλά τώρα, ναι, δεν μπορούμε ούτε να πληρώσουμε με κάρτα, ναι, ούτε, ναι, να πληρώσουμε, γιατί δεν βγαίνουμε από το σπίτι. Δεν θα υπάρχει και για μας ευνοϊκή ρύθμιση για να μπορέσουμε να το πληρώσουμε. Η παράταση των ημερομηνιών, παραδείγματος χάρη. Ναι. Ναι. Που δεν βγαίνετε καθόλου από το σπίτι. Ναι. Τώρα να πάμε στο ταμείο είναι κλειστό. Πώς να το πληρώσουμε? Το ταμείο είναι κλειστό. Θα μας τα διευκρινίσει τώρα, κύριε Βασιλείου. Με e-banking μπορείτε ή δεν μπορείτε, κύριε Βασιλείου? Δεν μπορούμε. Κοιτάξτε, εφόσον δεν υπάρχουν κωδικοί, ναι, ηλεκτρονικής πληρωμής, ούτως ή άλλως εμείς μετά τη λήξη του λογαριασμού δίνουμε 30 ημέρες περίοδος, ναι, χάριτος. Α, μάλιστα. Τώρα μήπως δώσετε και κάτι παραπάνω? Ορίστε. Τώρα μήπως δώσετε και κάτι παραπάνω? Ναι, ίσως να δώσουμε και κάτι παραπάνω, αλλά οι 30 μέρες ισχύουν ανέκαθεν. Έτσι κι αλλιώς. Άρα λοιπόν η κυρία δεν έχει θέμα ούτε το να μην πληρώσει, ας πούμε, για τις επόμενες 30 ημέρες. Από τη λήξη του λογαριασμού. Από τη λήξη του λογαριασμού, μάλιστα, ναι. Οπότε θα ανοίξουν τα ταμεία να τα πληρώσουν εκεί. Οπότε, Μάρθα μου, πότε λήγει ο λογαριασμός, ας πούμε? Έληξε τέλη Μαρτίου. Τέλη Μαρτίου. Άρα έχεις όλο τον Απρίλιο μπροστά σου χωρίς κανένα θέμα. Φτάνει να ανοίξουν τα ταμεία να μπορέσουμε να πάμε να, μάλιστα, τα πληρώσουμε ύστερα εκεί. Σε ευχαριστώ πολύ, Μάρθα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Καλημέρα. Είναι από τις περιπτώσεις που ο κόσμος θέλει να πληρώσει. Προσέξτε, βεβαίως, κύριε Βασιλείο, αυτό είναι εκπληκτικό. Είναι εκπληκτικό και ήθελα να σας πω, κύριε Νατσούλη, ότι έχω... τι να σας πω, έχω... Πραγματικά δεν το περίμενα, ναι, δηλαδή είναι... Είναι μεγάλη ανταπόκριση το κατάστημα. Είναι μεγάλη, και όταν μου το έλεγαν χθες και προχθές ότι πάμε στα ATM και δεν μπορούμε να βάλουμε λεφτά εκεί για τη ΔΕΙΑΚ, λέω, μα είναι δυνατόν, τι όρεξη είναι αυτή για να πληρώσετε? Και όμως υπάρχει. Και όμως, ναι, υπάρχει. Και, υπάρχει και επειδή βλέπω ότι υπάρχει πρόβλημα και με τα ATM, γιατί μας το είπαν παραπάνω από δύο, ναι, δεν ξέρω τι συμβαίνει εκεί και δεν μπορούν στα ATM να πληρώσουν. Θα σας πω τι συμβαίνει, ποιο είναι η διαδικασία. Ναι, ναι. Όσον αφορά τουλάχιστον τα ATM έξω από τις τράπεζες, έτσι. Μάλιστα, ναι, ναι. Γιατί υπάρχει μια περίπτωση, ας πούμε, να μπουν μέσα στην τράπεζα, στα Easy Pay, αυτά που πληρώνουμε τους λογαριασμούς κτλ. Μάλιστα. Να κάνουν μια απλή κατάθεση. Δεν χρειάζεται να έχουν το λογαριασμό τους. Α, μάλιστα. Να κάνουν μια κατάθεση στους λογαριασμούς που έχουμε αναρτήσει. Έχοντας, mm-hmm, λοιπόν το IBAN της ΔΕΙΑ Καστοριάς, ας πούμε, φέρει πριν πάνε στην Πειραιώς, έτσι. Μάλιστα. Και μπαίνοντας μέσα στο Easy Pay, ας πούμε, μπορεί να κάνει μια απλή κατάθεση. Απλή κατάθεση με το όνομα που, είναι στο που έρχεται στο λογαριασμό, ας πούμε. Μπράβο. Το όνομα ή τον κωδικό καταναλωτή, τον οποίο τον έχουμε πάνω ακριβώς από το όνομα και το υδρόμετρο του κάθε καταναλωτή. Υπάρχει ένας κωδικός μοναδικός για κάθε περιοχή. Ναι. Έτσι ώστε εμείς βρίσκουμε και τους ξεχρεώνουμε. Αυτοί που είναι και σε ρυθμίσεις, γιατί μας πήραν και μας είπαν ότι να μην χάσουν και τη ρύθμιση. Όχι, υπάρχουν και αυτοί. Δεν θα χαθήσει καμία περίπτωση, σας το λέω 100%. Υπάρχουν και αυτές τις περιπτώσεις, γιατί οι άνθρωποι θέλουν να πληρώσουν για να μην χάσουν τη ρύθμιση που ίσχυε μέχρι τέλη Δεκεμβρίου. Υπήρχε μια παράταση, δεν ξέρω. Όχι, δεν θα τη χάσουν, είμαστε, ναι, προετοιμασμένοι γι' αυτό. Ναι. Το λέω 100%, δεν υπάρχει περίπτωση. Και εγώ λαμβάνω καθημερινά εκατοντάδες τηλέφωνα, μπορώ να σας πω. Μα και γι' αυτό σας πήραμε τηλέφωνο σήμερα. Γιατί... Ναι, εκατοντάδες, και παροτρύνω τον κόσμο να μην στεναχωριέται. Δεν υπάρχει θέμα, θα λυθούν όλα. Είμαστε εδώ για να τα λύσουμε. Εσείς πότε μπορείτε να υπολογίσετε? Γιατί το ταμείο της ΔΕΙΑΚ πάντα είναι, θα λέγαμε, αυτό που έχει συγκεντρώνει τον περισσότερο κόσμο για να πληρώσει, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι αλήθεια. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή πέρα από την τράπεζα και τα λοιπά ή το ATM. Έχετε μια εικόνα του πότε θα μπορέσετε να ανοίξετε τα ταμεία της ΔΕΙΑΚ? Κοιτάξτε, όσον αφορά της Μεσοποταμίας, το ξεχνάμε. Το ξεχνάμε για Μεσοποταμία, που είναι και η έδρα της ΔΕΙΑΚ, έτσι να μην... Ναι, εγώ από προχθές, ας πούμε, που δούλευα στην... Ναι. Πήγαινα στην εργασία μου κανονικά. Ναι. Βέβαια και κλεισμένο το θυρών, έτσι, ναι, ναι, αυστηρά. Ναι, ναι, ναι. Από χθες και προχθές δεν μπορώ να πάω. Δεν μπορείτε να πάτε. Και δουλεύω από το σπίτι, κλάω από το πρωί, και ό,τι κάνω στο γραφείο μου κάνω και στο σπίτι. Μέσα από τον υπολογιστή, μάλιστα. Μέσα από τον υπολογιστή. Ευτυχώς που είναι και τεχνολογία και μας βοηθάει. Άρα λοιπόν για τη Μεσοποταμία
Το ξεχνάμε. Για την Καστοριά να ανοίξουμε ταμεία. Ναι, για την Καστοριά και να του λέει έχουμε κάτι στο μυαλό μας off the record. Ναι. Να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε ίσως τους ανθρώπους εκείνοι που δεν μπορούν να κάνουν ηλεκτρονικές πληρωμές, δηλαδή με μετρητά. Ίσως για κάποιες κατηγορίες συμπολιτών μας που δεν τα έχουν καλά με την τεχνολογία, ας πούμε, κάποιους ανθρώπους με καλύτερες ηλικίες. Ναι, έτσι ακριβώς. Γιατί και πριν μιλήσουμε, με πήρε και μια κυρία, ας πούμε, και με ρώτησε το ίδιο. Αχα. Είχε μια ρύθμιση, ας πούμε, και μάλιστα, δεν είχε λογαριασμό σε τράπεζα, μου λέει έχω μετρητά. Αλλά δεν μπορώ να σας βρω να σας τα δώσω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή είναι εκπληκτικό πραγματικά. Είναι πραγματικά. Ναι. Θα μπορούσε όμως, τις είπα για να ακούσουν και οι ακροατές σας, ότι θα μπορούσε, ας πούμε, ένα συγγενικό πρόσωπο, επειδή οι πληρωμές είναι συγκεκριμένες, θα μπορούσε να το εκτελέσει, ας πούμε, και να του δώσει τα αντίστοιχα χρήματα. Δηλαδή υπάρχει λύση. Το e-banking το σκέφτεστε, επειδή είστε και υπεύθυνος οικονομικών τώρα στην ΑΔΕΙΑΚ, επαναλαμβάνω, κύριε Βασιλείου. Ναι, ναι. Επειδή πληρώνουμε, ας πούμε, το λογαριασμό του ρεύματος, το e-banking, το βάζουμε εκεί πέρα, το πληρώνουμε. Ή πληρώνουμε το τηλέφωνο και τα λοιπά. Ή τα κινητά. Αυτό το θέμα σκέφτεστε να το βάλετε και στη ΔΕΙΑΚ με e-banking να πληρώνετε η ΔΕΙΑΚ? Αυτό υπάρχει το e-banking, κοιτάξτε. Είναι άλλο το, μήπως εννοείται το e-bill. Ακριβώς, το e-bill, συγγνώμη, ναι, σωστό. Ναι, γιατί το e-banking υπάρχει. Και εγώ δεν τα ξέρω, και εγώ είμαι σαν τους ηλικιωμένους που δεν ξέρουν. Ρωτήστε και εμένα η γυναίκα τα πληρώνει. Ασχολούμαι χρόνια με αυτή την κατάσταση. Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα το e-bill. Το έχουμε ήδη δρομολογήσει, το έχουμε εκεί πει και παλιότερα και περιμένουμε από την τράπεζα που συνεργαζόμαστε το OK. Είναι κοντά και αυτό να γίνει. Βέβαια, θα πάρει με 3-4 εβδομάδες η αλήθεια είναι, γιατί έχει μια διαδικασία. Ναι. Το έχουμε πάντως, είναι στα σκαριά. Άρα είναι πολύ κοντά να το δούμε και αυτό από την αργιασμή μετά να πηγαίνουν ηλεκτρονικά και ούτε σε. Βέβαια, ναι, εννοείται. Κάποιοι σίγουρα θα πηγαίνουν πάλι στο ταμείο, αλλά νομίζω θα μειωθεί πάρα πολύ η κίνηση. Θα μειωθεί και είναι και κόστος, ξέρετε, γιατί όλοι αυτοί οι λογαριασμοί βγαίνουν σε ένα χαρτί. Βέβαια. Το οποίο ταχυδρομείται, το οποίο έχει έξοδα. Βέβαια. Έτσι ακριβώς. Θα έχει μεγάλο όφελος. Mm-hmm. Για τα ATM, ξανάρχονται ερωτήσεις. Τα ATM γιατί δεν παίρνουν λεφτά? Τα ATM. Ναι. Τα ATM θα έχει μια συγκεκριμένη διαδικασία για να βάλεις, να κάνεις μια κατάθεση. Μάλιστα. Λοιπόν, εφόσον διατηρείς λογαριασμό στην τράπεζα, γιατί αν δεν διατηρείς δεν μπορείς να το κάνεις. Μάλιστα. Γι' αυτό. Δηλαδή, αν έχεις, παίρνει το ATM. Αν δεν έχεις, δεν το παίρνει. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Δηλαδή, ένας που δεν θέλει να μπει μέσα στο κατάστημα θα μπορούσε να κάνει μια κατάθεση από το ATM και μετρητά να έχει στο χέρι, θα μπορεί να τα βάλει στο λογαριασμό του και από εκεί να κάνει κατάθεση σε τρίτο. Το οποίο θα είναι, βέβαια, είναι μια διαδικασία. Χρονοβόρα. Αλλά υπάρχει λύση τελικά. Ναι. Άρα, αυτή τη στιγμή, εσείς λέτε το πρώτο που λέτε είναι παιδιά ψυχραιμία, έτσι κι αλλιώς ένα μήνα. Μετά την λήξη του λογαριασμού δεν έχουμε κάτι. Ναι, δεν έχουμε κάτι, εννοείται. Από εκεί και μετά μπορείτε να πάτε στην τράπεζά σας με μετρητά και στο IBAN εκεί να κάνετε μια απλή κατάθεση με το όνομα ή τον κωδικό. Τον κωδικό καταναλωτή. Καταναλωτή που είναι στο λογαριασμό πάνω, φαίνεται, της ΔΕΙΑΚ. Ναι, αυτό. Είναι αυτά τα πιο δύο, απλά δηλαδή, πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Ναι, αυτά τα δύο, το e-banking, ας πούμε, από το σπίτι και όχι από το κινητό. Αυτό θέλω να το πω λίγο, γιατί κάποιες εφαρμογές των τραπεζών. Κάποιες ΔΕΙΑ δεν τις συμπεριλαμβάνουν. Ενώ αν θα το κάνετε από σταθερό υπολογιστή, από λάπτοπ. Ναι. Το παίρνει, το κάνει. Το παίρνει, βέβαια. Όλες οι ΔΕΙΑ εκεί που είναι συμπεριλημμένες. Ενώ στις εφαρμογές, επειδή χρησιμοποιώ και εγώ, ας πούμε. Ναι. Κάποιες ΔΕΙΑ, όπως είναι και τα ΔΕΙΑ Καστοριάς, δεν την έχουν. Μάλιστα. Έχουν κατά. Αυτό δεν ξέρω γιατί γίνεται. Μάλλον η εφαρμογή δεν την υποστηρίζει του κινητού. Όσον αφορά αυτό. Καλό είναι δηλαδή να γίνονται οι πληρωμές μέσω σταθερού υπολογιστή. Μέσω σταθερού υπολογιστή. Ή λάπτοπ και τα λοιπά, ναι. Έτσι ακριβώς. Ναι. Και βεβαίως για τις ρυθμίσεις που φαίνεται να καίει επίσης θέμα, λέτε δεν θα χάσει κανείς τη ρύθμιση. Δεν θα χάσει κανείς, το υπόσχομαι, σας το λέω δημόσια. Ναι, γιατί ζούμε πραγματικά σε ειδικές συνθήκες, κύριε Βασίλη. Βέβαια, ειδικές συνθήκες. Ναι. Και θέλω να ευχαριστήσω πολύ εκ μέρους της επιχείρησης όλους τους καταναλωτές για την ανταπόκριση που δείχνουν. Ναι. Πραγματικά σας μιλάω. Μα και εμάς μας έκανε εντύπωση, σας λέω, γι' αυτό σας πήραμε και τηλέφωνο. Όντως μας έκανε και εμάς. Πρώτη φορά ακούω ανθρώπους να θέλουν να πάνε να πληρώσουν λογαριασμούς. Έτσι. Δηλαδή νιώθω υποχρεωμένος απέναντι στους πολίτες μου. Πώς να σας το πω.
Λοιπόν, εύχομαι όλα να κυλήσουν καλά, γρήγορα να ανοίξουν και τα ταμεία, να έχουμε και το e-bill σε 2-3 εβδομάδες όπως είπατε. Και αυτό εύχομαι, είναι οι 2-3 εβδομάδες είναι να πάρουμε την έγκριση. Την έγκριση, την έγκριση. Πολύ ωραία. Ναι, θα χρειαστεί και κάποιο. Και μόλις την έχουμε να ξαναμιλήσουμε, κύριε Βασιλείου. Βεβαίως, εννοείται, όποτε θέλετε είμαι στη διάθεση σας, κύριε Ναζουλή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά κι εγώ. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.